Καλησπέρα φίλοι μου, είμαι ο Πολύδωρος από το zongafishing.gr. Είμαστε η κατασκευαστική που φτιάχνει τα δολώματα Zonga IQ. Θα δείτε ένα ψαρεματάκι με ζόγκα αυτή τη φορά. Και θα κάνουμε και μια εξήγηση περίπου πώς δουλεύεται η ζόγκα, πώς δολώνεται, πώς αρματώνεται, όλα αυτά. Τι? Ρε φίλε, υπάρχει ψάρι στα 130 μέτρα που σε ακολουθείς. Κοίτα εδώ. Κοίτα λίγο από το Πολύδωρο, δεν το πιστεύεις αυτό που σου λέω. Και σε ακολουθεί ακόμα. Είναι τρομερό αυτό, παιδιά. Κυνηγάει. Δεν είναι. Τι να πω με αυτό το πράγμα που βλέπω αυτή τη στιγμή. Κοίτα ένα ψάρι στα 130 μέτρα, Πολύδωρο. Πρέπει να το δεις αυτό το πράγμα. Γιατί κάνει κάτι κρακ. Απίστευτο. Αν είσαι να το τσαρούσουμε εκεί πάνω. Αν έχεις το Θεό σου, δηλαδή. Το τσίμπησε. Όχι, εγώ το σήκωσα. Είχε γίνει που δεν με πίστευε κιόλας. Ναι. Τσιμπάς ρε σου λέω. Με παρατημένο το καλάμι δεν σχεδόν το πιάσει το ψάρι. Τι να πούμε σε έναν. Τρελάθηκε. Καλό είναι αυτό. Άμα τρελάθηκε. Είδε μπόλικο φως. Το περίεργο του να ακολουθούν ψάρια ακόμα και το πάνω. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Δημήτρη, εκεί που είσαι σταμάτα. Εκεί αχρός που είσαι. Είναι το ψάρι μαζί σου. Έχει τον νους που σε τσιμπήσει. Ρε φίλε, ο Δημήτρης έχει ένα τεράστιο ψάρι δίπλα του αυτή τη στιγμή. Λέει, δεν κουράζεται. Ο Δημήτρης αυτή τη στιγμή στα 90 μέτρα και το ψάρι είναι μαζί του και κοιτάζονται. Αλήθεια. Δημήτρη, φύγει για κάτω τώρα. Φεύγει μαζί σου και αυτό. Για φύγει να δούμε. Θα παίξει την κυνηγητό, ναι. Το ψάρι είναι μαζί σου και πάτε βόλτα. Άμα σε κυνηγήσει, έχει καλώς, έχει το νου σου. Στο καλάμι, μπορεί να σε χτυπήσει στον αέρα. Σταμάτα ρε, πώς κάνεις έτσι. Έχεις αγάλει ψάρι μεγάλο, θα σπάσει το καλάμι, θα το σπάσει το καλάμι. Μοιράζει, έχω κι άλλο. Έχω κι άλλο. Πάθαμε. Σταμάτα, να ζήσεις στο αίμα. Τι πάθαμε. Ωραία είναι. Εντάξει, συμπαθητικό. Από τη ζόγκα έχει αστεία τη ζόγκα, εντάξει, δεν έχει τον αυτό ψάρι. Δεν λέει τον κακόμοιρο. Άνοιξε ρε πυράλχα στο στόμα. Άνοιξε ρε πυράλχα. Όξο! Φωνάζει κιόλας. Όξο! Το λες και συμπαθητικό ψαράκι. Ναι, εντάξει. Ένα πεντάρι το λες. Όχι, ένα πεντάρι το λες. Ωραίο, ευχαριστήθηκα. Στο πουθενά. Ευχαριστήθηκα. Στο πουθενά ήρθε και έφαγε το ψάρι. Τι να πεις. Ρε Μίτσο. Έριξες ρε. Ναι.
Κακός έριξε βέβαια, αλλά οκ. Ρίξε το από κάτω. Ήρθε και έφαγε στο ανώδο το ψάρι, το είδες? Να τα κουμπίσω κι εγώ εκεί. Έφτασε. Ωραίο ψαράκι. Όντως ωραίο ψαράκι. Ωραίο. Βλέπεις κάτω που έχει άμμο στο τέτοιο, είναι όλα μου δεν είναι κάτω. Και για του λόγου του αληθές θα σου πω ότι είναι. Είναι 4, δεν είναι 5. Θα σου πω ότι είναι 5 σχεδόν. 4,5. Μπορείς να το δαγκώσεις, Από το παρακαλώ. από εδώ. Όχι, θέλω να το δαγκώσει. Να το κρατήσει μόνο του. Πέθεσε. Δεν πειράζει. Στόπα. Ρε, πες έχεις δίκιο, 4 είναι. Δεν στο πάω εγώ. Φάνηκε το 4. Μας ξεφτύλισες. Μας ξεφτύλισες. Συμβολόγιο, κανονικό. Μητσό, ωραίο. Ναι. Άμα το λέει ο Μίτσος, είναι ωραίο. Μητσό. Απλά κάναμε λάθος που παρήξει και ο Μίτσος και εγώ τώρα και μπλέξαμε. Ήρθαμε να με το που κινηθήκαμε λίγο. Με το που έγινε ένα φευγείο ρε φίλε, κοίτα φάνηκαν να ψεύγουν. Που λες ρε Μάκο, φέρ' το λίγο να είμαστε πιο άνετοι στις κινήσεις μας, καταλαβες. Έχει ψάρια κάτω. Ξέρω ότι έχει ψάρια. Δεν μας δίνει σημασία όμως. Φίλε, έχεις καταλάβει τι έχουμε βρει εδώ πέρα. Πραγματικά, την κότα με τα χρυσά αυγά. Δεν είναι ψέματα αυτό. Τι εννοείς ρε? Αλήθεια. Εντάξει, το έβαλα τώρα. Δεν έχεις τραβήξει το Πριν σύνορα. εσένα σε τράβηξα. Το ψάρι είναι μόνιμο, φαίνεται να ξέρεις. Και κάτι έφυγε μαζί σου, κοίτα. Όταν πήγαινες κάτω κάτι έφυγε. Μητσό, πάτωσε τελείως. Και πρόσεχε γιατί όταν σε βαρέσουνε θα σε ανεβάζουνε. Πρόσεχε απέναντί σου ρε. Είναι οι άλλοι. Θα δούμε τώρα. Φέρω καλό ψάρι, έχω να ξέρεις. Εντάξει, εμένα όχι, συμπαθητικό. Φέρω καλό ψάρι. Καλό, όχι. Συμπαθητικό, ναι. Φέρω κανονικό ψάρι. Ρε Μητσό, τι κάνεις? Γιατί δεν πατώνεις? Πατώνει ρε. Α, Το έχει μαζέψει ψηλά το παιδί. Εγώ παιδιά φέρω κανονικό ψάρι να ξέρετε. Φέρνω ένα πολύ καλό ψάρι. Θα το δούμε τώρα. Το οποίο έβγαλε φούσκα. Και μετά ακόμα φτάνεις. όχ, κράκ. Τι? Να κράκαμψε. Να φύγει γιστράκι. Πώς είμαστε μπλεγμένοι? Δεν νομίζω. Πρόσεχε Μητσό. Ξεκίνα να μαζεύει σιγά σιγά και κάρφωσε. Όχι ακόμα, θα σου μπει καλά, Δημήτρη. Ναι, το φέρνει πάνω, εκείνη την ώρα πρέπει να καρφώσεις. Περίμενε, έχει το νου σου τώρα. Γυράς το Δημήτρη, ρε. Δεν γίνεται τώρα. Χάσω το ψάρι πάνω. Άστο να μην χάσουμε το ψάρι. Άστα να κάθεσαι, παιδί. Κάρφος αγόρι μου, μπράβο. Δώσ' του τη γερά. Μπράβο αγόρι μου. Με έχεις πιάσει, με έχεις πιάσει. Δεν πειράζει. Πάει το ψάρι το δικό μου. Όχι! Τι? Μου φύγε! Δεν πειράζει. Ρημάδι! Ρε, έχω ψάρι πάνω. Λύσε. Τι θα κάνω? Λύσε με λίγο να μπορέσω να σε λύσω. Τι να κάνω, μπορώ να κάνω κάτι άλλο?
Τα κάναμε φωτίλια τώρα. Πώς να σε λύσω το χαμότο. Μπορεί να έχει μπαλαστεί παιδιά. Δεν ξέρω να το λύσω. Ελπίζω να μην τραβήξω ψάρι. Φέρει το τσιμπιδάκι. Δεν μπορώ να σε βοηθήσω τώρα, τα καταλαβαίνεις. Ναι, κάνε. Αν το χάσουμε, το χάσαμε. Μίτσο, σου είπα έντονα καρφώματα, δεν μ' ακούς. Έκανε ρε. Έκανε. Πιο έντονα θέλει. Έκανε. Δεν καρφώνει εδώ, είναι βαθιά. Αυτό έπαιζα. Άντρα μου, γι' αυτό ξεκάρφωσε, είναι βαθιά. Μέλισσες. Δεν πειράζει πάλι, θα το πιάσω πάνω. Είναι ακόμα. Το έχεις πάνω? Ναι. Είδες. Το έχουμε ρε. Δεν το χάσαμε το ψάρι. Δεν το χάσαμε. Εμείς είμαστε μπλεγμένοι. Όχι. Γιατί νιώθεις κάτι? Όχι. Εγώ δεν ρίχνω. Έχεις σου πια τι πιστεύεις? Και πάνω στην... Το φέρνεις? Θα είχαμε 3 με τον Μίτσο ρε. Δεν πειράζει ρε φίλε, τσίμπησε το παιδί όμως. Θα σκαθαράκι τσίμπησε. Κάτσε εγώ να κάνω λίγο. Ένα χαρό ψαράκι, το δω. Δεν έφευγε. Από παντού. Δεν έφευγε. Πού να φύγει? Πού να πάει. Να σου παίζει να την πενσά. Έφαγες τσιμπά? Όχι. Δεν είναι θέμα. Κοίτα τι γίνεται από κάτω. Πώς γίνεται να μην μας τώρα? Δεν έχω εδώ μέσα πλάνο. Τι δεν έχεις? Πλάνο εδώ μέσα. Σίγουρα. Δεν με κρύβω. Δεν έχεις κάποιο πλάνο τέλος πάντων? Αυτό. Ωραία, βγάλ' τον. Μια χαρά είναι και αυτός. Πλάνος. Ρε, τι έχει κάτω και τι βάρε. Αυτό δεν είναι πιάσει. Δεν έχω πιάσει ποτέ. Ωραία, βάλ' τον. Πλάνος. Τον έχω ρίξει 6 φορές. Έχεις τον άλλη μία. Ναι, προς τα εκεί πάει. Εκεί. Ένα δεν είναι. Ναι, ρε. Κοίτα ψάρια από κάτω. Κοίτα ψάρια από κάτω ρε φίλε. Σήμερα. Ας να φτάσει να ρίξει ένα πλάνο να δω πως θα αλλάξει κάτι. Παίζεις το. Ήρεμες κινήσεις, ήρεμες. Έχεις μαλακώσει τον έναν? Όχι. Θα έπρεπε. Πλαστικά τώρα. Να πάρω ηλεκτρικό. Μαλάκωσε λίγο τα φρένα αν μπορείς. Σε κανένα κεφάλι που σου κάνεις το πάρει. Δεν έχει να πάει κάπου τώρα. Έλα ρε. Ήρθε με κι άλλα κάτω τώρα. Και δεν φαινόταν τίποτα κάτω. Δηλαδή δεν είδαμε το παραμικρό. Πώς το εξηγείς αυτό το πράγμα? Δεν ξέρω. Από πού ήρθε το ψάρι αυτό να φάει? Και είναι καλό ψάρι. Από πού ήρθε αυτό το ζώο να φάει ρε? Θεό δηλαδή. Το ψάρι είναι πολύ καλό. Καλύτερο αυτό Το που βλέπω, έχουμε το βγάλει. βλέπω.
Καλύτερο. Από αυτά που βγάλαμε πριν. Ίσως φαίνεται και εμένα, δεν ξέρω, νιώθω ένα γδάρσιμο, αλλά οκ. Απλά δεν τραβάω για να μην το φέρω προς τα πάνω και μπερδευτούμε πιο κοντά στο καλάμι και παλεύουμε με τα χέρια να το βγάλουμε προς τα πάνω. Παίρνει κεφαλάκια μέσα. Έχεις ακόμα άλλα 45 μέτρα. Τώρα κουράστηκε το ψάρι. Τώρα κουράστηκε το ψάρι. Δεν βελεθείς καμπαλούν. 40. Αρχίδια κουράστηκε. Τώρα κουράστηκε. Αργά, γρήγορα. Έρχεται μόνο τώρα. Τώρα μπορεί να έβγαλε φούσκαρά του, ακριβώς 40 ρε φίλε, το δίνει το βυθόμετρο, κοίτα. Πολύ ωραία. Τώρα μην αγχώσεις, μαλάκωσε τα όλα και φέρει το ψάρι, δεν έχει να πάει πουθενά. Όλο πόλες. Αμάν. Κάτσε, δεν πάει πουθενά, δεν πάει πουθενά. Δεν αγγίστηκε πια, δεν πάει πουθενά. Δεν το καλάμι ρε. Όπως το πες πω. Δεν υπάρχει άλλη λέξη να πεις. Μόνο πω. Αυτό κι αν ήταν. No comment. Αυτό κι αν ήταν. Πού βρέθηκε αυτός ο δεινόσαυρος. Έχει κι άλλο κάτω. Το ψάρι είναι μουλάρι. Το βλέπω. Είναι 5 και κάτι. Το ψάρι είναι μουλάρι. Το ψάρι είναι μουλάρι. Κοίτα εδώ, κοίτα πιάσιμο. Να ξέρεις ότι αυτό το πιάσιμο όμως είναι το πιο αυτό είναι ασφαλές. καλέστερο ρε φίλε, δεν πέφτει. Αυτό θα σπάσει το σπάσεις έτσι το άλλο, έλα. Είναι ασφαλές όντως, δεν φεύγει από εκεί. Μουλάρι. Πού ήταν αυτό το ψάρι και δεν το είδα. Είναι το πιο ασφαλές πιάσιμο. Ναι. Ούτε δότη. Πού ήταν, δεν είδα αυτό το ζωντανό. Πού ήταν κρυμμένο. Δεν υπάρχουν λόγια. Όντως είναι καλό το ψάρι. Θέλω φωτογραφία, κλείσε το βίντεο και θέλω φωτογραφία. Και εγώ αυτό να ήταν. Αυτό ξεκίνησε μόνο το να τραβάει. Ναι. Δεν πάτησα τίποτα, εγώ μόνο του σου λέει θα πιάσει ψάρι τώρα, κάτσε. Πού είναι από κάτω αυτό φιλός. Από το μηχανισμό φαίνεται. Πώς βρέθηκε αυτό εδώ. Δεν ξέρω τι να σου. Μετά έκανε το κουβάρι. Θα λεβέντε μου, σιγά σιγά. Πάμε και θα ψαριαθμίσουμε. Θα πάμε καλά. Πώς δουλεύετε. Η δουλειά μας έγινε, εντάξει. Έχουμε πάρει 2 ώρακια. Τίποτα, στο έχω πει είναι αερομεταφερούμενα τα ψάρια εδώ. Έρχονται και παρέρχονται. Πάνε τη βόλτα τους, γυρνάνε. Δεν ανεβαίνει, κοιτά, και σε μένα έρχονται τώρα. Όντως. Δεν ανεβαίνει. Είναι τόσο μεγάλο το Είναι ψάρι. μεγαλύτερο από το άλλο. Μεγαλύτερο από το άλλο. Πολύ Γιατί μεγαλύτερο. φτάνω κι εγώ και έρχονται και σε μένα να ξέρεις φίλε ψάρια. Έφτασα, για να δούμε. Πολύ μεγαλύτερο από το άλλο. Τόσο πολύ. Ναι. Κι εγώ τσιμπάω καλά. Φίλε. Τσιμπάει καλά, δεν το άφησε ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Έριξε 2 τσιμπιές καλές και τέλος.
Γιατί ρε γάμο το. Θα σε πάρει τελείως πατωτό και θα σε ανεβάζει. Τελείως πάτε ρε. Και θα σε ανεβάζει και ξεκίνα να μαζεύεις. Φίλε έδειξε δύο τις πιες καλές και το άφησε. Περίεργο. Μην μου πεις τώρα να φύγω να ψάχνω. Έλα λίγο σε παρακαλώ. Κάτι κάνει. Κάτι κάνει, κάτι είναι καλή. Τι να κάνει. Double! Τι έκανε. Ωραία φίλε, του ρίξα κι εγώ κάτι καλές. Κάτι καλά καρφώματα του ρίξα. Για να δω. Έλα. Είναι καλό. Και έφυγε και ένα, κοίτα. Είχες δύο. Άμα σου λέω, γι' αυτό δεν μιλάω τόση ώρα. Δεν μιλάω τόση ώρα, μου έφυγε το ένα ψάρι, γαμώτο. Πάλι έφυγε το ένα ψάρι. Είχες δύο, ρε. Γαμώτο του σήμερα. Πω, τι γίνεται κάτω, ρε. Βάλει νερό στην απλία. Τι δεν γίνεται τώρα, άστο. Έφυγε για ένα ρε φίλε. Μαλάκωσε με τη μία το καλάμι και λέγα ότι το χάσα, αλλά έχει φύγει το ένα. Σκέψου. Ρε φεύγει. Το λες κανένα λίγο, αλλά οκ. Τι βλέπεις φίλε? Συνάπλε. Μου έφυγε η κούραση της δουλειάς, ρε. Μαλακώνε λίγο φρένα τελείως και θα το φέρω έτσι όπως είναι τώρα, σιγά σιγά. Α, εγώ το έφερα κολοφεράκι. Όχι, όχι, μαλάκωσε φρένα και να έρθει όπως θέλει. Να μην το κουράσω, να μην το κουράσω ως πάντα. Ρε μάνα μου. Και ας το όσο πιο ελαφρά μπορείς να μπορείς να φέρει και το άλλο. Πρέπει να πω. Ωραία. Άρε μάκα, το ακούσεις φανταστικά. Κάτι γίνεται. Αμέ. Έχει καστεί ωραία όντως. Αμέ. Κάτσε όσο και το άλλο τώρα, περίμενε. Διπλό σταυροκούμποτο το είχα κάνει, να ξέρεις. Τα θέματα τα άλλα δεν φεύγουν. Ωραία μάγκα. Με 30 και τέτοια. Καλό. Είναι κάτι το βότηξε το ψάρι, να το. Α, βλάχος. Μου το έχει πέσει. Ναι, βλάχος. Γι' αυτό σου λέω κάτι. Σου όρμηξε βλάχος. Βλάχος, δεν θέλει να το πάρει το ψάρι. Έλα, να πάρουμε και το Να βλάχο. πάρει ένα τσαγουστρία και λέει πόσο είναι, δεν το πιστεύω. Έλα να πάμε για το βλάχο. Κοίτα, δείξτε αυτό το πράγμα, πρέπει να το δείξεις αυτό. Κοίτα το τι κάνει το βλάχος. Λοιπόν, Κοίτα, εδώ φαίνεται ότι το έχει πάρει ο βλάχος. κάτω. Δεν θα χρειαστεί και καθάρισμα το ψάρι. Εδώ και τι έκανε. Γι' αυτό σου λέω κάτι ήταν μαζί του. Ναι, ο βλάχος. Υπάρχει μεγάλο ψάρι κάτω, βέβαια. Καμαστικό ψάρι. Ξέρουμε πού είναι. Σε καινούριο τι πάρει. Φαντάσου. Σου το ζώο κάτω που υπάρχει. Και δεν μίλαγα σου λέω τόση ώρα, λέω κάτι είναι μεγάλο. Πάμε να δούμε μερικά είδη ζόγκας. Είναι στρογγυλή. Σας δείχνω από την κατώτερη κατά τη γνώμη μου προς την ανώτερη. Είναι αυτή εδώ.
Είναι αυτή εδώ. Καλή πλεύση και στέκεται ευθεία κάτω. Η ζόγκα η κλασική που δουλεύει πολύ ο φίλος μου ο Μπόκος. Η ζόγκα η Stealth που μπαίνει κάτω από το δόλωμα. Θα δείξουμε και την αρματοσιά της. Και η αγαπημένη μου ζόγκα, η ζόγκα η Πορφύρα. Σωστό πέσιμο, ωραίο ζύγισμα και στέκεται ευθεία το δόλωμά μας. Πάμε να δούμε πώς αρματώνουμε. Ένα λάθος που κάνουν το 90% των ψαράδων, όταν είσαι με στραβή θηλιά είναι μια χαρά όλα το δέσιμό μας. Όταν το αγκίστρι έχει ευθεία θηλιά, πρέπει πάντα το νήμα μας να περνάει από μπροστά, ποτέ από πίσω. Από πίσω δεν δουλεύει λωστό, δεν καρφώνει το αγκίστρι, γυρνάει. Μόνο από μπροστά πρέπει να το περνάμε για να δουλεύει λωστό και να καρφώνει το αγκίστρι. Πάμε να δέσουμε δύο παράμαλα να τα βάλουμε πάνω σε μια ζόγκα. Περνάμε από πάνω, ξαναπερνάμε από κάτω κρατάμε εδώ 1, 2, 3, 4, 5. Περνάμε ξανά μέσα στη θηλιά. Και τραβάμε το πάνω. Είμαστε έτοιμοι. Το ένα παραμαλάκι μας είναι έτοιμο. Περνάμε από πάνω. Περνάμε από κάτω. Κρατάμε εδώ 1, 2, 3, 4, 5. Μπαίνουμε μέσα στη θηλιά μας. Κρατάμε, τραβάμε το πάνω. Και με λίγο τον κόμπο είμαστε έτοιμοι.
στη ζώκα προφύρα. Βγαίνουμε στον πάνω κρίκο που βάζουμε για το καλάμι μας. Έχουμε δες πάνω 2 τσακιστές πάνω στο αγκίστρι. Τελείωσε. Αυτό είναι. Μαζεύουμε τα κενά μας, δολώνουμε μπροστά, θα δείξουμε τη δολοσιά μετά. Μαζεύουμε τα κενά, δολώνουμε πίσω. Αυτή είναι η πορφύρα. Το ίδιο είναι και στις υπόλοιπες ζώκες. Μόνο η Stealth έχει μια ιδιαιτερότητα. Πάμε να δείξουμε τη Stealth την ιδιαιτερότητά της. Το παράμαλο του Stealth χρειάζεται να είναι μονό. Όπως έχουμε αυτό το παραμαλάκι, έχουμε κόψει ένα πιο κοντό. Βάζουμε μαζί τα κιστράκια, πιάνουμε εδώ. Ένα κυκλάκι, 3 από μέσα. Έχουμε φτιάξει αυτό το παραμαλάκι. Όπως είναι η Stealth, έχει 2 τρυπούλες. Από την πίσω τρυπούλα περνάω από πάνω. Ξαναμπαίνουμε από την κάτω την μπροστά τρυπούλα. Ερχόμαστε έτσι. Το σημαντικό είναι να δέσουμε τους κλέφτες εδώ μπροστά. Εάν τους δέσουμε πάνω στο αγκίστρι και μετά μαζέψουμε τα κενά στο αγκίστρι, την ώρα που εμείς θα πάμε να καρφώσουμε, με την αντίσταση θα στρίψουν οι κλέφτες και θα ξετυλίξουν. Άρα δένουμε πάντα εδώ μπροστά. Και είναι αυτή η αρμαδοσιά μας. Δεμένο εκεί μπροστά, εδώ και εδώ. Τι κάνουμε τώρα? Δολώνουμε πρώτα τους μπροστά τους κλέφτες. Όσο πιο τεντωμένους έχουμε τους κλέφτες, τόσο πιο καλά κάθεται η ζώκα μας κάτω από τη σουπιά ή από το καλαμάρι. Δολώνουμε τους κλέφτες. Παίρνουμε από την μπροστά την τρύπα και μαζεύουμε τα κενά από την μπροστά την τρύπα. Μαζέψαμε τα κενά που θέλαμε. Αυτό είναι. Έχεις δολωμένα μπροστά, καρφώνεις πίσω, είναι τεντωμένο και στέκεται από κάτω.
Σημαντικό είναι το δέσιμο εδώ μπροστά και όχι το δέσιμο πάνω στο αγκίστρι, για να μην ξεστρίψει την ώρα που εσύ θα επαναγαρφώσεις. Αυτά είναι. Το μόνο που θέλουμε σε λίγο, μόλις βρω πια, να σας δείξω πως δολώνεται. Τι άλλο. Για μένα η ζόγκα δουλεύει όσο πιο πατωτή μπορούμε. Δεν δουλεύει ψηλά. Καλή επιτυχία. Ό,τι χρειάζεστε πάρτε ένα τηλέφωνο, να μπορέσω να σας βοηθήσω. Ευχαριστώ.